πάμε να δούμε και μια συναυλία αγάπης που γίνεται για καλό σκοπό. Τα αδέλφια Διονυσίου ενώνουν τις φωνές τους για μια συναυλία που θα γίνει στην πατρίδα της Ημαθίας. Θα πάμε στην πατρίδα της Ημαθίας, αυτό το χωριό. Θα δούμε τον κύριο Καγγελίδη, είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου Ευστάθιος Χωραφάς, που είναι μεταξύ των διοργανωτών αυτής της συναυλίας. Είναι ένα τρίμερο εκδηλώσεων, αλλά θα αναφερθούμε περισσότερο σε αυτή που έχει έτσι φιλανθρωπικό σκοπό, για να περάσουμε και το σχετικό μήνυμα. Κύριε Καγγελίδη, πείτε μας λίγο για τη συναυλία αυτή και τις λεπτομέρειές της. Πριν σας πω για τη συναυλία, βλέπετε ένα μέγιστο έργο πίσω μας, το οποίο έγινε με ιδιωτική πρωτοβουλία βασικά και το οποίο αυτό το συμβούλιο και τα προηγούμενα συμβούλια που ασχολούνται με αυτόν τον τομέα, με τα παιδιά με αναπηρία, νομίζω ότι για να εκτιμήσει κάποιος το έργο το οποίο επιτελούν, πρέπει να βιώσει και ο ίδιος αυτά που περνούν αυτοί οι γονείς των παιδιών αυτών. Από εκεί και πέρα για το θέμα δεν ήθελα σήμερα εγώ να βγω. Συνήθως κάνουμε σαν σύλλογος εδώ και 20 χρόνια κοινωνικές δράσεις. Δεν είναι ένα προβλήμα. Εγώ περισσότερο βγήκα να προβληθεί αυτό το έργο το μεγάλο, παρά για να ευλογήσουμε τα γένια μας ότι κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις για φιλανθρωπικό σκοπό. Τη στιγμή που μπήκαμε σε αυτήν τη διαδικασία, θέλω να πω ότι μέσα στις τριήμερες, εμείς είχαμε κάνει και πριν μερικά χρόνια πάλι εκδήλωση για τα παιδιά της Άνοιξης, το οποίο εξ ολοκλήρου τα έσοδα, και θέλω να το τονίζω, δηλαδή γιατί μερικοί πολλές φορές χρησιμοποιούν ότι για ιδιονόφελος, δεν ξέρω, μέρος των εσόδων διατίθεται εκεί ή οτιδήποτε. Νομίζω ότι οι εκδηλώσεις αυτές πρέπει να έχουν αποκλειστικότητα όταν δεν κάνεις για κάποια δομή τέτοια, να είναι εξ ολοκλήρου προς αυτήν την κατεύθυνση. Εμείς στις κοινωνικές δράσεις μας έχουμε εδώ και 20 χρόνια να βοηθάμε, δεν θα αναφερθούμε, αναφέρεται ο κόσμος για αυτά. Αύριο έχουμε αυτή την εκδήλωση με ένα πρόγραμμα το οποίο είναι αφιερωμένο στα 100 χρόνια του στράτου Διονυσίου, έτσι, για να μην παρεξηγούμαστε και για να μην διαρρέει εδώ και εκεί ότι τα παιδιά αυτά έρχονται για αυτόν τον σκοπό, ούτως ώστε έρχονται αφιλοκερδώς. Αυτό δεν ισχύει, έτσι, γιατί πολλοί νομίζουν ότι είναι έτσι. Καλό είναι οι καλλιτέχνες, όλοι οι καλλιτέχνες, να δείξουν μια διάθεση να βοηθάνε στην πράξη τέτοιες εκδηλώσεις, έτσι. Μακάρι. Εντάξει, από εκεί και πέρα, εσείς τα έσοδα αυτά που συγκεντρώνετε από τον κόσμο πηγαίνουν για καλό σκοπό. Βλέπουμε ένα δείγμα, αυτό το κτίριο που βρίσκεται πίσω σας. Η κυρία Σαργατζή, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου Παιδιά της Άνοιξης, θα μας πείτε τώρα, δηλαδή, αυτά τα χρήματα που θα συγκεντρωθούν από τη συναυλία των αδερφών Διονυσίου, πού θα διατεθούνε? Για κάποια αντίστοιχη δομή. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο που μας διαθέτετε. Τα χρήματα, τα έσοδα που θα βγουν από αυτή τη συναυλία, θα πληρωθεί η μελέτη για τις στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης. Αυτό το έργο, αν αυτό που βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή ήταν μεγάλο, αυτό θα είναι ακόμη μεγαλύτερο, λέγοντας ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη, γιατί υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν πεθάνει και οι δύο τους γονείς και μένουν μόνο τους στο σπίτι ή με ξένους ανθρώπους. Είναι ένα έργο το οποίο πραγματικά ο νομός μας το χρειάζεται. Έχουμε πολλά παιδιά που δεν έχουν γονείς και πρέπει αυτά τα παιδιά με κάποιον τρόπο να αποκατασταθούν. Πρέπει να μας βοηθήσει και το κράτος να γίνουν αυτά τα σπιτάκια που λέω εγώ, αυτές οι στέγες, για να μπορέσουν τα παιδιά να ζήσουν με αξιοπρέπεια την υπόλοιπη ζωή τους. Αυτό που λέω πάντα και τονίζω, ότι θέλουμε πραγματικά να γίνει αυτό το έργο, γιατί δεν μπορεί να έχουμε την έννοια αν αρρωστήσουμε εμείς τι θα γίνουν αυτά τα παιδιά. Δεν γίνεται να αφήσουμε μια τέτοια μεγάλη ευθύνη στα αδέλφια των ατόμων με αναπηρία. Παιδιά με κινητικά προβλήματα ή με άλλα προβλήματα τα οποία δεν μπορούν μόνα τους, θέλουν τη βοήθεια ειδικών. Μπράβο. Έτσι, με κινητικά προβλήματα, με αυτισμό, με σύνδρομο Down, ο Σύλλογος δεν αποκλείει καμία αναπηρία. Το έχουμε ξαναπεί αυτό πολλές φορές, να μην το λέμε ξανά. Δεν μπορούν να ζήσουν μόνα τους. Ιδίως τα παιδιά που έχουν πολύ δύσκολο αυτισμό. Πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολα. Ο στόχος σας είναι για τι δυναμικότητα κτίριο, για πόσα παιδιά να μπορούν να φιλοξενηθούν? Αυτή τη στιγμή
Είναι 3 σπιτάκια, έτσι τα λέω εγώ, 3 στέγες και το δυναμικό τους θα είναι μέσα, θα έχει 4 παιδιά. Τα κάναμε σε 3 σπιτάκια, για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχουν λειτουργικά παιδιά τα οποία δεν έχουν γονείς, θα μπουν στο ένα σπιτάκι. Στο άλλο σπιτάκι θα μπουν παιδιά με αυτισμό. Στο άλλο σπιτάκι θα μπουν παιδιά με κινητικά. Δηλαδή θα γίνει έτσι ο διαχωρισμός, ώστε να μπορούν στην υπόλοιπη ζωή τους να ζήσουν ήρεμα και με αξιοπρέπεια. Μάλιστα. Είναι σήμερα λοιπόν η συναυλία αυτή, η εκδήλωση αυτή. Οπότε ο κόσμος... Είναι αύριο. Είναι αύριο η εκδήλωση. Είναι αύριο. Τι ώρα είναι? Αύριο. 8.30 ξεκινάει, 9. Ωραία. Άρα ο κόσμος προλαβαίνει να έρθει, όσοι δεν το έχουν αποφασίσει ακόμα, να γνωρίζουν ότι μπορούν να παρακολουθήσουν μια εκδήλωση που έχει πάρα πολύ καλό σκοπό και μακάρι να το μεταφέρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλα τα έσοδα θα δοθούν για αυτό το σκοπό. Για αυτό το σκοπό. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Πολύ καλή προσπάθεια. Αξιέπαινη. Το λιγότερο που είχαμε να κάνουμε εμείς ήταν να κάνουμε αυτή τη σύνδεση με εσάς σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας χαιρετούμε.